Ελένη, τι κάνεις εκεί? Γαβ γαβ. Βαγαβ. Στο κρεβάτι του σκύλου έκατσες. Φώναξε το σκυλάκι να έρθει. Φώναξε το. Έλα γαβ γαβ. Πήγαινε εκεί να παίξεις μαζί με το σκυλάκι. Πήγαινε εκεί. Πήγαινε. Πήγαινε κοπέλα μου κοντά να το χαϊδέψεις. Κοντά πήγαινε. Κοντά να κάτσεις εκεί πέρα μαζί του. Άντε. Άντε να κάτσεις εκεί πέρα να παίξεις με τον αγκαλίτσα. Πήγαινε. Κάτσε. Κάτω κάτσε και εσύ. Κάτω. Κάτω. Κάτω κάτσε. Κάτω. Εκεί κάτω με τον αγκαλίτσα. Με τον αγκαλίτσα. Πού πας Ελένη? Έλα εδώ να σε βγάλω φωτογραφία. Έλα. Χάιδεψέ τον κιόλας, χάιδεψέ τον, έλα να τον χαϊδέψεις. Έλα να τον χαϊδέψεις να του δώσεις ένα φυλάκι, του αγκαλίτσα. Χάιδεψέ τον Ελένη, χάιδεψέ τον. Δώσ' του ένα φυλάκι, δώσ' του ένα φυλάκι. Χάιδεψέ τονε, χάιδεψέ τονε τον αγκαλίτσα. Ο φίλος του Στέλιου είναι. Κάντο μάκια. Κάντο μα. Κάνε μα Ελένη. Δώσ' του ένα φυλάκι. Μπράβο Ελένη μου, μπράβο. Κάντο μα. Αγκαλίτσα. Γαβ γαβ. Τέλος.